Έβαλες το ένα από εκεί. Not Smile, Captain, smile. Let me take a picture of your smile. Very well, very well. Παίρνεις και αυτό που τραβάει την ταινία, έτσι. Well, this is the engine. What engine? To make the ships of Greece to use for fuel the water of the sea in which they are sailing. Yeah, not Here is the water. Thalassa. Yes. You see? Here is the Thalassa. Yeah. Original Mediterranean. Yes. As is. No change. Here is the pump, which brings water from here, from the Thalassa, from the sea, to input it here in a generator inside. On. And here we see the water is boiling. You see? You see it? The water is boiling. If we put here Αυτό. Do you have a light? Όχι, εγώ δεν έχω. Οπότε. Εδώ. You see the process of boiling? Αυτό είναι το boiler. Ο boiler λοιπόν. Okay. You see it? Οπ. Στάσου να τη δω. Φαίνεται. Okay. Μάλιστα. This is hydrogen and oxygen. Ναι. Ο καπετάνιος δεν θα φροντίζει να το γεμίζει με πετρέλαιο. Θα μένει άδειο. Θα το γεμίσουν με καραμέλες. Αλλά χρειάζεται καζάνια. Καζάνια. Γιατί βγάζει φωτιά. Δεν, όπως οι πετρελαιομηχανές έχουν πιστόνια, παίρνουν πετρέλαιο και γίνεται καύση εσωτερικά. Ενώ αυτό δεν θέλει καύση εσωτερικά, αυτό θέλει καζάνια. Δεν χρειάζεται με καζάνια, ατμό ρε, να παιδί. ταξιδέψει. Μισό λεπτό. Όχι. Εδώ. Πώς θα μετατρέψεις τη θερμότητα αυτή της φλόγας σε κίνηση? Ποια μηχανή? Πρέπει να είναι μία μηχανή. Ή θα είναι boiler και ατμός. Δεν χρειάζεται φλόγα. Αυτό το πράγμα εδώ που βγάζει το καύσιμο, το υδρογόνο και οξυγόνο. Ναι. Και αυτό πάει κατευθείαν στο μηχάνημα. Ναι. Τώρα εκεί μέσα είναι η γεννήτρια. Είναι η γεννήτρια ρεύματος. Ναι. Αυτό το βάζω στη γεννήτρια ρεύματος και το ενάβω και βγάζω ρεύμα. Μάλιστα. Άρα είναι αέριο, έφλεκτο όπως είναι το... Δηλαδή αντί στη βενζίνη όπως είναι το αέριο. Όπως είναι οι μηχανές αερίου, ας πούμε, καυσαερίου. Αλλά αντί απροπάν μπουτάν, εμείς καίμε εδώ υδρογόνο και οξυγόνο. Ναι. Το είδες. Ναι. Άρα δεν χρειάζεται άλλο συστατικό ή καταλύτης. Τίποτα. Όπως λέμε, το βάζεις αυτό στο μηχάνημα εδώ και δουλεύει το μηχάνημα. Ναι, και αυτό πώς, από ποιον ανακαλύφθηκε, ας πούμε, έτσι, και μάλλον μπήκε στη πράξη? Τα καράβια της Ελλάδος χρησιμοποιούν τα ύδατα της θαλάσσης, τα οποία κολυμβάνε, βγήκε από τον αμαρτωλό πατέρα Ιωάννη. Έτσι. Ωραία. Άρα λοιπόν και η κατασκευή του πατρό. Γι' αυτό δεν είναι ολοκληρωμένο το σύστημα. Ξεκινήσω τη γεννήτρια ρεύματος παράδειγμα, θα χρειαστεί άλλο ένα τέτοιο. Έτσι. Να είναι δύο τέτοια φίλτρα δίπλα. Θα ενωθούν. Έτσι, για να βγάλει περισσότερο. Και να ξεκινήσει